Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά τα υπέροχα παραδοσιακά ντολμαδάκια, τα οποία, όπως βλέπετε, τα έχουμε φτιάξει σε μέγεθος μπουκιάς και τα συνοδεύουμε με μια υπέροχη σως λεμονιού από τον ζωμό που δημιουργήθηκε κατά τον βρασμό, τον οποίο έχουμε δέσει με corn flour και λεμόνι. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με φρέσκα αμπελόφυλλα, όπου έχουμε κόψει τα κοτσάνια. Προσέξτε το εδώ, βλέπετε το κοτσανάκι έχει κοπεί. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα πλύνουμε τα αμπελόφυλλα πάρα πολύ καλά και θα τα βάλουμε να τα ζεματίσουμε, όπως λέμε, δηλαδή θα τα βάλουμε μέσα σε βραστό νερό για περίπου 2 λεπτά. Θα χρειαστούμε περίπου στα 100 αμπελόφυλλα. Άρα τα βάζουμε για 2 λεπτά μέσα σε βραστό νερό να τα ζεματίσουμε και στη συνέχεια τα αφαιρούμε και τα τοποθετούμε σε κρύο νερό. Εδώ λοιπόν το νερό μας έχει βράσει και όπως σας είπα θα προσθέσουμε μέσα τα αμπελόφυλλα, θα τα πιέσουμε λίγο και θα τα ζεματίσουμε σε μέτρια φωτιά, να μην κοχλάζει το νερό πολύ δυνατά, γιατί θα μας τα διαλύσει τα αμπελόφυλλα. Και αφού τα ζεματίσουμε για περίπου 2 λεπτά, θα τα αφαιρέσουμε με μια τρυπητή κουτάλα, όπως σας είπα, και θα τα βάλουμε μέσα σε κρύο νερό για να βοηθήσουμε να κρυώσουν πιο γρήγορα. Τα αμπελόφυλλα αυτά στη συνέχεια θα τα χρησιμοποιήσουμε για τα ντολμαδάκια ή μπορούμε και να τα τοποθετήσουμε σε σακούλες τροφίμων στην κατάψυξη, διατηρούνται περίπου για 1 χρόνο. Εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε τη γέμιση, για την οποία θα χρειαστούμε ένα πολύ μεγάλο κρεμμύδι. Εγώ δεν έχω ένα πολύ μεγάλο, οπότε χρησιμοποιώ ένα μέτριο και ένα μικρό, το οποίο κόβω σε διαχειρίσιμα κομμάτια και θα το βάλω μέσα σε ένα blender. Το ίδιο και το μικρό. Θα χρειαστούμε μισό ματσάκι μαϊντανό, που απλά κόβουμε σε διαχειρίσιμα κομμάτια, γιατί θα μπει και αυτός μέσα στο blender. Μέσα στο ίδιο blender θα προσθέσουμε μισό ματσάκι άνηθο, αν δεν χωράει όπως σε μένα, μπορείτε λίγο να αλέσετε αυτά, να πέσει ο όγκος και στη συνέχεια να προσθέσετε τα υπόλοιπα μυρωδικά, που είναι, όπως σας είπα, μισό ματσάκι άνηθος και μισό ματσάκι δυόσμος. Αν δεν έχετε φρέσκο δυόσμο, εννοείται θα χρησιμοποιήσετε αποξηραμένο. Εμένα, όπως βλέπετε εδώ, δεν χωράει, οπότε θα χρειαστεί να αλέσω λίγο. Για να βοηθήσω το μηχάνημα να λειτουργήσει χωρίς να μου καεί, θα προσθέσω 2-3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Και τώρα λοιπόν που έχει πέσει, όπως βλέπετε, λίγο ο όγκος, δεν το έχω αλέσει ακόμα πλήρως, θα προσθέσω τον υπόλοιπο άνηθο και το φρέσκο δυόσμο, όπως σας είπα, περίπου μισό ματσάκι, 1/3 με μισό ματσάκι, ανάλογα το ματσάκι που έχετε. Επαναλαμβάνω ότι αν δεν έχετε φρέσκο δυόσμο, θα βάλετε αποξηραμένο. Στο δυόσμο, επειδή τα κοτσάνια αυτά δεν είναι ιδιαίτερα τρυφερά, κάποια είναι λίγο ξυλώδη στη βάση, γι' αυτό το λόγο, όπως βλέπετε, αφαιρώ τα φύλλα μόνο.
Αν εσείς έχετε τρυφερά κοτσανάκια δυος μου, εννοείται θα βάλετε μέσα ολόκληρο το κοτσάνι. Εδώ λοιπόν είναι το τελικό μας μείγμα και θα αλέσουμε πάρα πολύ καλά. Μέσα σε ένα βαθυσκευός έχουμε βάλει 750 γραμμάρια κιμά και θα προσθέσουμε 240 γραμμάρια ρύζι. Γενικότερα να γνωρίζετε ότι μια καλή αναλογία είναι ανά 250 γραμμάρια κιμά 80 γραμμάρια ρύζι. Άρα αν βάλετε μισό κιλό κιμά θα χρησιμοποιήσετε 160 γραμμάρια ρύζι. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο περίπου στα 60 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε πιπέρι κατά βούληση. Εγώ θα βάλω περίπου στα 40 κράκ. Αλάτι, εγώ θα βάλω ένα κουταλάκι του γλυκού, εσείς θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Και θα προσθέσουμε το κρεμμύδι με τα αλεσμένα μυρωδικά. Θυμίζω ένα πολύ μεγάλο κρεμμύδι, μισό ματσάκι μαϊντανός, μισό ματσάκι άνηθο και μισό ματσάκι δυόσμος. Θα προσθέσω και ελάχιστο νεράκι, σαν να ξεπλύνω το δοχείο δηλαδή, μία κουταλιά της σούπας. Όπου βέβαια μπορείτε αντί για το νεράκι που έβαλα εγώ, εσείς να προσθέσετε επιπλέον ελαιόλαδο για να μπορεί να δουλευτεί το μείγμα. Και τώρα θα διαλύσουμε το κιμά με αεράτες κινήσεις. Δηλαδή, τι θέλω να πω, δεν πιέζουμε, δεν προσπαθούμε να ζυμώσουμε μπιφτέκι. Δεν θέλουμε να γίνει σφιχτή η ζύμη. Θέλουμε απλά να ανακατέψουμε τα υλικά μας πάρα πολύ καλά, χωρίς όμως να γίνει σφιχτή η ζύμη. Βλέπετε πως το κάνω. Είναι λίγο πιο αέρινες θα έλεγα οι κινήσεις, χωρίς δηλαδή να πιέζουμε. Και θα ανακατέψουμε μέχρι να ομογενοποιηθεί το μείγμα μας. Και το μείγμα μας έχει ομογενοποιηθεί όπως βλέπετε. Οπότε ήρθε η ώρα να τυλίξουμε τα ντολμαδάκια. Στο σημείο αυτό λοιπόν οπλιζόμαστε με υπομονή. Ανοίγουμε μερικά αμπελόφυλλα πάνω σε μια επιφάνεια, σε ένα ξύλο κοπής. Και θα βάλουμε από ένα κουταλάκι του γλυκού γέμιση σε καθένα. Εδώ χρειάζεται υπομονή να τα κάνετε μικρά. Δηλαδή να είναι μπουκίτσες. Ασφαλώς τρώγονται και αν είναι μεγάλα, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ καλύτερα και πολύ πιο νόστιμα όταν είναι μικρά. Λοιπόν, εδώ. Και θα σας δείξω τώρα πώς τα τυλάμε. Θα κλείσουμε εδώ, εδώ. Κλείνω τα πλαγιά, κλείνω τα πλαϊνά και ρολάρω το ντολμαδάκι μου. Έτοιμο το πρώτο. Πάμε πάλι με ένα δεύτερο. Κλείνω από κάτω. Κλείνω τα πλάγια και ρολάρω σφιχτά το ντολμαδάκι μου. Μεγάλη προσοχή, σφιχτά. Βλέπετε, τα τυλίγουμε σφιχτά. Συνεχίζω να σας δείξω και ένα τρίτο. Και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να τελειώσει η γέμιση. Σας δείχνω και ένα τελευταίο. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας.
πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Είχαμε μείνει λοιπόν στο ότι τυλίγουμε τα ντολμαδάκια και πού τα τοποθετούμε. Θα πάρουμε λοιπόν μια κατσαρόλα και αν μας έχουν περισσέψει αμπελόφυλλα θα στρώσουμε μερικά στον πάτο. Συνήθως για αυτή τη δουλειά κρατάμε κάποια τα οποία δεν ήταν ιδιαίτερα ζωντανά, ήταν κομμένα, ήταν πολύ μικρά ή πολύ μεγάλα. Εδώ λοιπόν στρώνουμε λοιπόν τον πάτο της κατσαρόλας μας, αρχίζουμε να τοποθετούμε τα ντολμαδάκια το ένα κολλητά στο άλλο, αρκετά σφιχτά μεταξύ τους, και μόλις καλύψουμε την περίμετρο σφιχτά όπως σας είπα, συνεχίζουμε με την εσωτερική περίμετρο μέχρι να καλύψουμε ολόκληρο τον πάτο της κατσαρόλας μας. Και αφού καλύψουμε τον πάτο της κατσαρόλας συνεχίζουμε από πάνω με δεύτερη στρώση. Καθώς τα τοποθετώ στην κατσαρόλα τα μετράω και από ό,τι βλέπω έχουν βγει περίπου 100 κομμάτια. Αυτά εδώ είναι η τρίτη στρώση που βλέπετε, τα οποία δεν θα βγούνε για να καλύψω ολόκληρη την επιφάνεια, οπότε τα βάζω με αυτόν τον τρόπο για να τα στριμώξω και να μπει το πιάτο να τα συγκρατήσει. Αυτά εδώ λοιπόν. Θα προσθέσουμε στην κατσαρόλα λίγο αλάτι, πιπέρι, και θα τοποθετήσουμε από πάνω ένα πιάτο, το οποίο όμως να είναι καλής ποιότητας, πυρήμαχο, να μην σπάσει. Θα προσθέσουμε το χυμό από 2 λεμόνια, ...80 με 100 γραμμάρια ελαιόλαδο, περίπου 1 με 1,5 λίτρο νερό, ώστε να καλύψουμε τα ντολμαδάκια. Θα καλύψουμε την κατσαρόλα με το καπάκι και θα βράσουμε τα ντολμαδάκια μας σε μέτρια φωτιά, να μην είναι πολύ δυνατή, να μην υπάρχει έντονος βρασμός και μας διαλυθούν. Θα βράσουμε λοιπόν σε μέτρια φωτιά για 1 ώρα και 15 λεπτά περίπου. Τα ντολμαδάκια μας είναι έτοιμα, έχουμε αφαιρέσει το πιάτο και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να τα βγάλουμε σε μια πιατέλα. Εδώ έχουμε το χυμό ενός λεμονιού και έχουμε προσθέσει 40 γραμμάρια corn flour. Βάλαμε 40 γραμμάρια corn flour γιατί έχει περισσέψει περίπου 1 λίτρο ζωμός. Γενικά αναγνωρίζετε το εξής, ότι ανά 500 μιλιλίτρα ζωμό καλό είναι να προσθέσετε 20 γραμμάρια corn flour. Δηλαδή στο λίτρο 40 γραμμάρια corn flour. Αν βάλετε 80 γραμμάρια θα έχετε τη σύσταση της μπεσαμέλ. Εμείς λοιπόν δεν θέλουμε τόσο παχύρευστη τη σως, οπότε βάζουμε τη μισή ποσότητα του corn flour. Θα αδειάσουμε το μείγμα μέσα στον ζωμό του φαγητού, συμπληρώνω ελάχιστο νερό και θα βάλουμε την κατσαρόλα στην εστία και θα φέρουμε σε βρασμό για να δέσει η σως.
Αν τώρα δεν σας έχει μείνει αρκετό ζωμός, μπορείτε εδώ να προσθέσετε νερό. Εδώ λοιπόν έχουμε τη σαλτσούλα που την έχουμε δέσει. Βλέπετε πως είναι δεμένη αλλά ρευστή. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα λοιπόν είναι να περιχύσουμε τα ντολμαδάκια μας με αυτή την ωραία σως. Στην κλασική τους εκδοχή η σως αυτή είναι σως αυγολέμονο. Εμένα όμως δεν μου αρέσει και έχω επιλέξει αυτή τη σως που τη δένω με το corn flour. Και εδώ έχω σερβίρει λίγα ντολμαδάκια σε ένα πιάτο, οπότε θα τα περιχύσουμε και αυτά με την υπέροχη σαλτσούλα που έχει μέσα όλα τα αρώματα από τα μυρωδικά και τα αμπελόφυλλα. Αν μας περισσέψει σως, εννοείται ότι την κρατάμε σε ένα δοχείο, ώστε κάθε φορά που σερβίρουμε ντολμαδάκια να συμπληρώνουμε σως στην περίδα. Παραδοσιακά λοιπόν ντολμαδάκια με σως λεμονιού, ένα υπέροχο πιάτο που μπορεί να είναι λίγο κουραστικό ως διαδικασία στην παρασκευή του. Πιστέψτε με όμως ότι το τελικό αποτέλεσμα θα σας αποζημιώσει 100%. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.